Αυτό είναι μάθημα, δεν ζητάς άδεια. Δεν είμαστε σε ιδιωτική... Εγώ τους κάνω μίσος. Κανείς δεν θα τολμήσει. Και την αργυρούλα, έλα, Όχι, βγάλει μας με την δεν αργυρούλα. θέλω. Ευχαριστώ πολύ. Έκανε πολύ ωραία. Πήγαινε ρώτα το δάσκαλο, ο κύριος ξέρει σίγουρα. Θα βάλετε πρώτα αυτό και μετά θα βάλετε τα άλλα. Μαζί, συγχρόνως το κάνουμε, από ό,τι βλέπω. Κοιτάξτε εδώ, Ναι, κοιτάμε. πάτε. Α, γιατί δεν ξέρετε. Καλά, δεν είναι για το δεν το λες, δεν το ομολογάς. Θα τα πω μετά όλα μαζί. Θα κρατάω, μην νομίζεις. Θα φανεί δάσκαλο.